Γράφει τώρα. Γράφει. Αντώνη, μη πιείς τον καφέ μου, το έχω πει. Φέρ' το εδώ, φέρ' το εδώ τον καφέ. Είναι διαφορετικοί καφέδες κιόλας. Και τον καφέ μου εδώ. Πού είναι? Και κάρτα, δεν χρειάζεται. Ό,τι τώρα πήρε σήμερα. Δεν μετράει. Κόκκινη μετράει. Κάτω λίγο λίγο, κράτα. Πάρε μπροστά, πάρε μπροστά. Έλα, Γρηγόρη. Ο Ζήνικας. Σταματή και την κοιτάει, ρε. Όλοι τρέχαν και την βάλαν δεν κοιτούσε κανείς. Το ανδρικό. Τι ώρα πήγαμε? 4 η ώρα. Σου λέει κάτι αυτό? Το δικό λεπτά μισή ώρα δεν αυτός. 2,5. Έλα, Γρηγόρη. Έλα ρε. Με την ώρα. Εσύ, συγγνώμη, 2,5 έπαιζε. Όχι, και εμείς δεν πάρουμε λίγο τέτοιο. Πήγε άλλο στο διάλογο. Και μετά λέει και το άλλαξε μετά. Τώρα μην πρέπει. Ωραία, κάντο το. Άμα. Με το χέρι. Άλλαξε απέναντι, απέναντι. Καλό. Έλα. Έλα, Γιώργο. Μπράβο! Ζήνη. Ένα Ζήνη. Κοιμισμένο! Έλατε. Τίποτα, εντάξει ρε, έδειξα. Περνάνε, τυχαία λέει, αυτός λέει τυχαία. Αλλά εντάξει, τυχαία σε μένα τώρα την αρχή. Όχι ρε. Καλή σκέψη, κακή εκτέλεση. Πήγαν απέναντι στο καφενείο και το γράψανε. Ποιο ρε? Το καφενείο απέναντι το γράψανε το στέλιο. Γιατί? Γιατί Λόλα δεν την είχε. 10.500. Τι λέει ρε. Να του βάλω βασούλα εδώ. Ρε Νίτσο. Δεν είναι αυτό προβολή. Καρατιά. Έχει καλό πείγμα. Έχει καλό πείγμα. Καλημέρα. Πατέρας που είναι? Ανέβα Μίτσο, ανέβα, ανέβα. Πού είσαι ρε Σταύρο? Τι έγινε ρε? Ένα μηδέν η Κάμπο. Στείλε Γρηγόρη στον Χάνο την μπάλα. Τώρα που το κλείσανε μια ώρα ήταν εκεί. Δεν μπορώ. Δώσε το μπλε. Άλλαξε εδώ. Ακόμα κυκλοφορεί την μπάλα. Παυλόπουλο, ρε. Αυτό τράβαει. Τι και σφύριξε. Ο Μίτσος μπαίνει πολύ στις προβολές. Προσοχή. Πρώτη φορά.
Αυτό είναι. Έλα ρε. Περιμένουν εμένα να καταγράψω τη φάση, κατάλαβες τι γίνεται. Αυτός ο Άγγελος δεν θα γίνει ποτέ παίκτης. Γιατί θα γίνει αυτός? Όχι ρε, γιατί το κάνει, τι νόημα έχει? Να δώσω εδώ πέρα. Μπράβο Γιάννη. Πλάκα μας κάνεις. Πλάκα μας κάνεις τώρα. Τον τρόπο ήρθε. Το γρηγόραπα. Ναι. Με τη γυναίκα ή με την κόμενα? Μπήκα νερά μέσα. Α. Μπράβο Γιώργο, μπράβο. Δώστη όμως. Μπράβο, τέλειο. Τρίχα ήρθα. Κάτω. Κάτω. Μπράβο ρε Γρηγόρη. Το τράβηξες? Νομίζω το τράβηξα. Γεια σου στο τέρμα. Ωραίο γκολ. Καλύπτεις αυτές. Μπράβο Μητρίκα! Μπράβο παιδιά. Όπα! Τι έχουν πάει κόκκι τελείως. Έφυγε. Φύγε. Μέσα. Ωραίο. Ωραίο κάτω. Τι έγινε κύριε παιδιά? Σε ποδίσαμε στην τόσο τι δεν γιάνε. Πάσα. Πήγαινε στη γραμμή. Από μέσα ρε τριακόλοι έξω είστε. Τελειώνει ο Δημήτρης. Πάρε μόνος του, ανέβα. Μπράβο ρε Γρηγόρη. Απέναντι. Δώσε μόνος του ρε. Έλα Γρηγόρη, έλα. Ρε Γρηγόρη! Όταν ο Γρηγόρης έγραφε φύγει εγώ. Θέλω που δεν θα πάω μετά. Αυτό τι θα πάω. Λέω πού να πάω με το φόβο. Εγώ ήταν να βγω και να πάω στο μάρκετ. Κάπα από εκεί. Μα δεν έλεγε το πρώτο σε δύο. Α, δεν δούλευε. Για ποιο λόγο? Για μην ακούνε το πρώτο. Γιατί είναι γκατσάκι. Ρώτα το Ζήμισα που το κάνει, γιατί το κάνει. Ρώτα το, να τους από πίσω. Πες ρε. Εμένα υποχρεωτικά. Τώρα δεν είδες που τον έσπρωξε. Σταμάτα μου ρε. Το παιδί!
Αυτό είναι. Φύγε, φύγε. Έλα Γιώργο. Πήγαινε Γιώργο, πήγαινε. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο Γιώργο. Μπράβο ρε Μίτσο, Θα ήταν πολύ ωραία. Μπράβο ρε Νικό. Γιώργο. Καλό. Εγώ την είχε δικιά του βάλει. Έχουμε τον Τζιμπούρ. Τον έχω βγάλει Τζιμπούρ. Βγάλει. Πώς το ξέρεις? Να έρθει. Μπράβο! Τι έπαθε, γιατί θα πήγαινε στο... Ναι, όσον ασχολείται εδώ. Κάτσε, Άλλαξε. Όχι. Την έχασε. Άρα Νικό. Σήκω Νικό. Αυτό θέλω να χτυπήσω, αλλά δεν μπορούνε. Και το που κάναμε το αριστερό ένα γκολ ρε. Δεύτερο. Τον πατέρα σου ρε. Πού είναι ο Μιχάλης? Άλλαξε ρε Δράκο από εδώ. Δύο είναι μόνο. Καλό, μπράβο. Το αριστερό ρε. Πέρασε. Δεύτερο. Καλό, μπράβο. Κάτω ρε. Καλά ήταν η πρώτη, καλό. Κάτσε να καταγράψουμε. Μπράβο, Σπύρο. Μπράβο, αλλά ο Αναγνώστης δεν είναι εκεί. Φτάρει. Μπράβο, κύριε Μαύρε! Κάτω ρε. Αυτό είναι. Πολύ καλό από το χειροκρότημα φάρτη. Μέσα. Μπράβο Σπύρο. Μάσα τον γκολ του Φορτούνη που έβαλε με την ΑΕΚ. Θα σου την ταραχτούν. Γραπετσόν.
Έλα ρε. Έλα, σοβαρέψου λίγο. Όχι, δεν γίνεται, φύλαξε μας. Φίλες, εσύ μη μιλάς. Ωραία πάσα. Μπράβο Σπύρο, μπράβο, κάτω ρε. Τι περιμένεις ρε Γιώργο? Μπράβο, μπράβο Γιάννη, μπράβο ρε. Όχι, πέναλτι ήταν. Ένα πέναλτι. Μιλάει το κορμί. Μπράβο. Μπράβο Γιάννη, μπράβο Γιάννη. Είσαι μόνος, ήρεμα. Ήρεμα, ήρεμα Γιώργο, ήρεμα, ήρεμα. Μπράβο Γιάννη. Καλό, μπράβο. Έλα αγόρι μου. Εγώ με τη μία πλασάρα. Έλα ρε. Έλα Γιώργο, μπράβο Γιώργο. Μπράβο Γιάννη. Μέσα, μέσα. Άντε, θέλω να πάρετε γυαλιά όλοι. Άμα βάλει πρώτο. Κάσα. Όχι. Έλα, πάμε Γιάννη. Μπράβο Γιάννη, μπράβο Γιάννη. Μπράβο. Γύρνα. Το παίξε με ομάδα. Τέρμα η μπάλα. Είπε να πέσει. Μια χαρά είναι. Εντάξει, καλό είναι. Καλύτερα. Τι ήταν, πλάγιο ήταν αυτό. Μα το δεν έχει ψηλά την μπάλα. Αυτό δεν μπορούσε. Σύντοση. Κάτω την μπαλίτσα και δώστε έτσι πράγμα. Αλλάχτε μωρέ καμιά πάτα. Άλλαξε Γιώργο από τον Άτος. Γρηγόρης. Έχεις παγωθεί για το γκολ σήμερα. Εντάξει, δώσε ένα σχέδιο να το μην κάνει. Τουσάι. Το διεξοβραίος. Μπράβο ρε Γιώργο. Τον Αϊτό πόσο έχει? 1-0. Πού παίζουμε? 1-0. Σοβαρά τώρα. Μόνο ένα βάλουμε πάλι. Αλλά χάσανε λέει. Όχι, δεν είναι τα ομάδα. Offside ήταν. Λοιπόν, σας χαιρετώ. Γεια σας. Φεύγει. Έλα, αγόρι μου. Όχι. Το βάλε. Το μέτρησε. Πρέπει να λένε κάτι. Κάτι πρέπει να πεις. Καλό. Και από την μπάλα.
Κάτω! Όχι! Κάμερα! Κάτω! Όταν πρέπει να δώσει την παρά, τι γίνεται. Έλα ρε. Θα να βάλει και δεύτερο. Αριστερό, να, τώρα τον πλάει τώρα. Αριστερό. Να το, κάτω. Το έκανε. Και τον Γιώργο δεν έχουμε κάνει. Ας πει, εντάξει, τώρα σιγά. Ένα λεπτό έχει ακόμα. Τι φάση, Γιώργο!